Γεια σου, είμαι η Δάφνη από το Macramental και είμαι εδώ για να φτιάξουμε ακόμα ένα μακραμέ σχέδιο. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε ένα πολύ όμορφο βραχιόλι, στο οποίο θα βάλουμε και χάντρες. Αυτές που θα χρησιμοποιήσω εγώ είναι μπρούτσινες και έχουν μέγεθος 2,5 χιλιοστά. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις πιο μεγάλες, λίγο πιο μεγάλες, μέχρι 3 ας πούμε χιλιοστά, μπορείς να χρησιμοποιήσεις λίγο πιο μικρές, αλλά αυτό το μέγεθος, πίστεψέ με, είναι ιδανικό για το σχέδιο που θα φτιάξουμε σήμερα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα το φτιάξουμε. Για το σημερινό βραχιόλι μας λοιπόν, έχω διαλέξει αυτό εδώ το χρώμα, είναι ένα τυρκουάζ και από αυτό το καρούλι θα κόψω 6 κλωστές των 1,20 μέτρων. Έχω κόψει λοιπόν εδώ τις κλωστές μου, ενώνω τις άκρες τους, μετράω 15 εκατοστά και σε αυτό το σημείο τις πιάνω με το clip στο board. Ξεχωρίζω λίγο τις κλωστές μου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Θα αφήσω απ' έξω ξεκινώντας την πρώτη κλωστή. Θα πάρω τη δεύτερη κλωστή, θα την περάσω πάνω από τις υπόλοιπες. Αγνώντας αυτή που έχω αφήσει, θα πάρω την πρώτη από εδώ. Θα την περάσω πάνω από αυτή που έχω κάνει κλωστή οδηγό. Και θα κάνω τον κόμπο από πάνω της. Το ίδιο θα κάνω και με την άλλη κλωστή, τη δεύτερη. Θα την περάσω από πάνω, από κάτω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται. Θα σφίξω και ξανά. Τώρα λοιπόν μου έχουν μείνει 2 κλωστές από την δεξιά πλευρά. Θα αγνοήσω και πάλι την πρώτη και θα πάρω τη δεύτερη, την από κάτω. Θα την περάσω πάνω από την οδηγό που είχα πριν και θα φέρω την οδηγό από πάνω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Και ξανά το ίδιο. Και θα σφίξω. Τώρα λοιπόν θα προσθέσω μία χάντρα στην πρώτη μου κλωστή και άλλη μία στη τελευταία. Και θα εφαρμόσω πάνω της τις 2 πρώτες. Όταν φτάσω λοιπόν εδώ, θα φέρω αυτή την κλωστή οδηγό κάτω από τη δεξιά και θα την εφαρμόσω επάνω στη δεξιά. Τώρα θα πιάσω τη δεξιά κλωστή με τη χάντρα, θα τη φέρω πάνω από τις υπόλοιπες και θα εφαρμόσω τις υπόλοιπες επάνω της. Όπως έκανα και στην αρχή, θα αγνοήσω την πρώτη μου κλωστή, θα τη φέρω προς τα πάνω, θα πιάσω τη δεύτερη και θα την κάνω κλωστή οδηγό, εφαρμόζοντας επάνω της τις 2 επόμενες. Τώρα θα προσθέσω στις πρώτες μου κλωστές, την πρώτη δεξιά και την πρώτη αριστερά, από μία χάντρα. Και θα συνεχίσω ακριβώς όπως πριν. Θα φέρω την κλωστή με τη χάντρα πάνω από τις υπόλοιπες, κάνοντας τη κλωστή οδηγό και θα εφαρμόσω τις επόμενες 2 επάνω της. Τώρα θα πάρω τη δεύτερη από τα δεξιά
Θα την περάσω πάνω από τις υπόλοιπες και θα κάνω αυτή την κλωστή οδηγό εφαρμόζοντας τις άλλες δύο επάνω της. Και στο τέλος κάνω οδηγό την κλωστή με τη χάντρα και εφαρμόζω τις άλλες δύο επάνω της. Σε αυτό το σημείο προσθέτω στις πρώτες κλωστές μου από δεξιά και από αριστερά από μία χάντρα. Θα πάρω την κλωστή με τη χάντρα, θα την κάνω οδηγό και θα εφαρμόσω τις δύο επόμενες επάνω της. Και εδώ πάλι από τα αριστερά, παίρνω την πρώτη κλωστή χωρίς χάντρα, την περνάω πάνω από τις άλλες δύο και εφαρμόζω τις άλλες δύο επάνω της. Ξανά, παίρνω την κλωστή με τη χάντρα, την κάνω οδηγό. Από εδώ ξανά αφήνω την πρώτη, παίρνω τη δεύτερη, την περνάω πάνω από τις υπόλοιπες δύο και εφαρμόζω τις άλλες δύο επάνω της. Αφού απομακρυνθώ αρκετά από το κλιπ μου, το οποίο με βοηθάει να έχω την αντίσταση που χρειάζομαι για να κάνω τους κόμπους μου σωστά, θα χρησιμοποιήσω την πινέζα μου και θα καρφώσω το project μου επάνω στο board. Όσο προχωράω θα κατεβάζω και την πινέζα μου. Πολλές φορές όταν περνάμε χάντρες από την ίδια κλωστή συνέχεια, η κλωστή μας λίγο ξεφτίζει στην άκρη, αρχίζει να κόψουμε λιγάκι την άκρη και θα ανανεωθεί αμέσως. Οι χάντρες μας θα περνάνε πολύ πιο εύκολα και γρήγορα από την κλωστή. Όταν λοιπόν προχωρήσουμε λίγο το βραχιόλι μας, καλό θα είναι να ξεκινήσουμε να μετράμε το μάκρος που έχουμε φτάσει, έτσι ώστε να μην ξεφύγουμε από τη μέτρηση που θέλουμε. Στη μέτρηση που θέλουμε θα συμπεριλάβουμε και το κλείσιμο του βραχιολιού. Γι' αυτό από την επάνω πλευρά θα το κάνουμε τώρα. Θα βγάλουμε λοιπόν το κλιπ μας, θα αναποδογυρίσουμε το βραχιολάκι μας, θα αφαιρέσουμε αυτές τις δύο χάντρες που είχαμε βάλει στην αρχή, θα το ξαναπιάσουμε ανάποδα για να κάνουμε εδώ το κλείσιμό μας. Παίρνουμε λοιπόν την πρώτη κλωστή, την περνάμε πάνω από τις υπόλοιπες και εφαρμόζουμε τις δύο επόμενες από πάνω. Και τώρα από τη δεξιά πλευρά παίρνουμε πάλι την πρώτη κλωστή, εφαρμόζουμε την επόμενη και την τελευταία. Και ερχόμαστε κάπου εδώ. Τώρα εδώ θα φέρουμε την αριστερή κλωστή πάνω από τη δεξιά και θα εφαρμόσουμε την από κάτω κλωστή στην από πάνω. Και θα κλείσουμε. Τώρα λοιπόν εδώ έχουμε φτιάξει ένα πολύ ωραίο τελείωμα, το οποίο μπορούμε να το συμπεριλάβουμε στη μέτρησή μας. Θα βγάλω λοιπόν και πάλι το βραχιόλι μου από το board, θα το γυρίσω από την ανάποδη και θα συνεχίσω κανονικά το σχέδιό μου. Το μέγεθος που θέλω να πετύχω σήμερα είναι τα 15,5 εκατοστά, οπότε θα μετρήσω εδώ το κλείσιμό μου, θα δω ότι είναι μισό εκατοστό και θα αφαιρέσω από το συνολικό μάκρος το μισό εκατοστό του κλεισίματος
συν το 1 εκατοστό του κουμπώματος, δηλαδή 15,5 μείον 1,5 εκατοστό. Αυτό μας κάνει 14 εκατοστά. Θα συνεχίσω λοιπόν μέχρι τα 14 εκατοστά. Έχω φτάσει λοιπόν εδώ στο επιθυμητό μάκρος και τώρα μπορώ είτε να αφήσω τις δύο αυτές κλωστές όσες έχουν, είτε να φτιάξω με τις τρεις μία πλεξούδα. Θα σου αφήσω το σύνδεσμο κάτω στο κουτί της περιγραφής. Εγώ θα ήθελα να αφήσω σκέτες στις κλωστές μου για αυτό το σχέδιο, για αυτό το συγκεκριμένο βραχιόλι, οπότε αυτό που θα κάνω εδώ για να ασφαλίσω το τελείωμα είναι ένας κόμπος σε αυτό το σημείο με τις δύο κλωστές. Κάνω λοιπόν ένα κόμπο και θα μετρήσω από τον κόμπο και μετά 6,5 εκατοστά. Στα 6 εκατοστά θα κάνω έναν κόμπο ακόμα. Θα κάνω το ίδιο λοιπόν και στην άλλη πλευρά. Τώρα λοιπόν μου μένει να κόψω και να κάψω τις περιττές κλωστές και να φτιάξω το κομπωά μου. Για να φτιάξω το κούμπομά μου θα χρειαστώ μια κλωστή 20 εκατοστών. Το πώς ακριβώς μπορείς να φτιάξεις το κούμπομα μπορείς να το δεις σε βίντεο που θα σου αφήσω το σύνδεσμο κάτω στο κουτί της περιγραφής. Τώρα χιόλι μου είναι πανέτοιμο. Φτιάξαμε λοιπόν άλλο ένα σχέδιο, ένα καινούργιο σχέδιο μακραμέ, ένα πολύ όμορφο βραχιολάκι. Ελπίζω να σου άρεσε τη διαδικασία, ελπίζω να το διασκέδασες. Αν έχεις κάποια απορία σχετικά με αυτό το σχέδιο, μπορείς να μου γράψεις στα σχόλια από κάτω. Αν έχεις κάποια απορία, οποιαδήποτε, και θεωρείς ότι μπορώ να σου την απαντήσω, πάλι περιμένω το σχόλιο σου από κάτω. Σε περίπτωση που δεν έχεις κάνει subscribe, πάντα το κουμπάκι, πάντα και ένα like για την υποστήριξη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ για ακόμα ένα βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα με ένα άλλο καινούργιο σχέδιο. Γεια!